Πάμε να αλλάξουμε εικόνα, να πάμε σε δυναμικές εικόνες. Έτσι, σε δυναμικές εικόνες. Σε κυρίες οι οποίες μειούνται στο MMA. Ξέρεις είναι το MMA, Σπύρο? Ναι. Όχι, τι είναι αυτό, μπορεί να το εξηγήσεις? Είναι Mixed Martial Arts, δηλαδή μεικτές πολεμικές τέχνες. Δηλαδή πέφτει ξύλο με όλους τους τρόπους, με λίγα λόγια. Χέρια, πόδια. Και υπάρχουν και κυρίες που συμμετέχουν. Βεβαίως. Για να δούμε. Και μας εκπροσωπούν και επάξια. Ανθή Βουλγαρή. Θα δούμε την Ανθή Βούλγαρη. Φυσικά. Η οποία βρίσκεται στο Taekwondo. Καλημέρα, Ανθή. Καλημέρα. Δεν είμαι στο Taekwondo, είμαι μέσα σε ένα κλουβί, σε ένα χώρο που προπονούνται εδώ πέρα τα παιδιά. Δίπλα μου είναι η διοργανώτρια του MMA, η κυρία Μαριλένα Ζημινοπούλου. Και δίπλα μας προπονούνται με τη βοήθεια του Γιάννη Φλόρου, του οπερατέρ μας. Θα δείτε ότι τα παιδιά ήδη προπονούνται. Λοιπόν, Μαριλένα, πότε είναι οι αγώνες? 15 Νοεμβρίου, στο Taekwondo Παλαιού Φαρίου. Α, στο Taekwondo είναι οι αγώνες, γιατί εμείς εδώ στην ενημέρωση είχαμε Taekwondo ότι είμαστε τώρα. Εντάξει, αλλά πάντως μέσα στο κλουβί είμαστε. Τι γίνεται εδώ? Βρε παιδιά, να σας πω. Εκεί η Χωρίστε τους. Έλε. Καλέ, μισό λεπτό. Συγγνώμη, μπορώ να πω λίγο στη... 2 λεπτά. Κάντε ένα stop. Γεια σας. Μη φύγει καμιά ξανά. Πώς σας λένε? Λέγομαι Παναγίτης Τουρμπούλης. Ναι, και? Φωτεινή Κρομίδα. Η Φωτεινή βλέπω είναι αρκετά δυναμική. Είστε αθλητές του MMA, σωστά και οι δύο? Ναι, μάλιστα. Πόσα χρόνια ασχολείστε με το MMA και τι είναι το MMA? Εγώ ασχολούμαι με το MMA τα τελευταία 3 χρόνια. Έχω ξεκινήσει πολεμικές τέχνες, σύνολο 12 χρόνια κάνω περίπου. Το MMA γιατί έχω κάνει πολλά στυλ. Ξεκίνησα από πυγμαχία, kickbox, muay thai, πάλι. Πιστεύω είναι το κορυφαίο. Δεν υπάρχει άλλο. Τρως πολύ ξύλο εκεί. Και πολύ ξύλο γενικά είναι η προπόνηση, το στυλ όλο. Δηλαδή φτιάχνεις κομμάτια σαν πάλι, σαν σκάκι, σαν να παίζεις σκάκι. Κάτσε να περάσω και στην κοπέλα. Η Φωτεινή. Φωτεινή, εσύ πόσα χρόνια ασχολείσαι με το άθλημα? Εγώ ασχολούμαι με το kickboxing 4 χρόνια. Τώρα με το MMA τους τελευταίους μήνες. Αλλά είμαστε εδώ για να παίξουμε. Είναι εύκολο για μια γυναίκα να ανταπεξέλθει στην προπόνηση του MMA? Εύκολο σίγουρα δεν είναι κανένα μαχητικό άθλημα. Όμως είναι πάρα πολύ ωραίο. Και με προσπάθεια τα καταφέρνω. Ναι. Βλέπεις τη Φωτεινή. Βλέπουμε όλη τη Φωτεινή. Ναι. Έτσι πας τώρα να φλερτάρεις τη Φωτεινή. Είναι στην παρέα, κάνεις πλάκα. Και τι κάνει Φωτεινή και έχει αυτή τη γλυκιά φωνή Φωτεινή. Α, καλά, τι. Και σου λέει, θες να παίξουμε? Και λες, εντάξει, και ωραία κοπέλα, να πάμε να παίξουμε. Και τρως το ξύλο, και το γονέο που λέμε. Ανθή, θέλω να ρωτήσεις τα παιδιά. Το ring, συγγνώμη, το ring γιατί δεν ορίζεται με σκοινιά, αλλά είναι μέσα σε κλουβί? Για να μην φύγεις με καμία περίπτωση. Για να μην μπορείς να γλιτώσεις. Αυτό που λέει ο Σπύρος. Λοιπόν, ρωτάνε από το στούντιο για ποιο λόγο το κλουβί δεν έχει σκοινιά, δεν είναι ring δηλαδή, και είστε μέσα σε κλουβί. Είμαστε μέσα σε κλουβί γιατί είναι ευκολότερο για το άθλημα αυτό επειδή έχει πολλές πολεμικές τέχνες μαζί. Και δεν βγαίνουμε απ' έξω, δεν σταματάμε. Μόλις αρχίσει το παιχνίδι, θα τελειώσει η μέρα. Θέλετε να το δείτε στην πράξη? Γιατί ναι, να δούμε στην πράξη, γιατί παιδιά, μεγαλύτερη παραπλάνηση που μπορεί να πετύχει σε κάποιον είναι η Φωτεινή. Δεν γίνονται καθυστερήσεις και ο καλύτερος επιβιώνει. Βασικά. Δείτε αυτό το υπέροχο κορίτσι, η κούκλα μας, με την πολύ γλυκιά φωνή, τι μπορεί να προκαλέσει. Ακριβώς. Όση ώρα τα βλέπετε εδώ πέρα τις κινήσεις, τις λαβές που κάνουν τα παιδιά, εγώ έχω δίπλα μου τη διοργανώτρια να μας μιλήσει λίγο και για την ημέρα των αγώνων. Η Μαριαλένα. Την ημέρα των αγώνων, 15... Η Μαριαλένα. Καλημέρα. Λοιπόν, είναι 15 Νοεμβρίου στο Taekwondo. Είναι 13 αγώνες. Θα γίνει και μια γυναικεία τετράδα που θα διεκδικήσουν τη ζώνη. Όπως θέλω να πω για το κλουβί, γιατί ρωτήσατε πριν γιατί γίνεται στο κλουβί. Είναι σχεδόν 100 τετραγωνικά. Έχει πάρα πολλά αθλήματα με βάση το Παγκράτιο, το αρχαιοελληνικό. Σε αυτό έχει όρθια θέση και έδαφος. Εκεί μπορεί να είναι όρθια, μπορεί να είναι στο έδαφος. Γι' αυτό υπάρχει χώρος. Ναι. 15 του μηνός θα είμαστε εκεί. Την αγάπη μας, φιλιά στα υπέροχα παιδιά και στη Φωτεινή που είναι η Φωτεινή της παραπλάνησης. Προσέξτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την όμορφη εικόνα. Η Φωτεινή της παραπλάνησης. 15 του μηνός στο Taekwondo θα τα πούμε από κοντά.